Νέος ο καθηγητής, 30 χρόνων, γοητευτικός στην όψη, ψύχρεμος και απομυστικός, ξεδίπλωνε με μαεστρία την προσέγγιση του σε κάθε μάθημα, σε κάθε θέμα, απέκτησε μια ανήσυχη και πολλές φορές σκληρή εφηβεία που δεν λογάριαζε μπροστά στην ορμή της να χαίρεται το τίποτα και να κάνει χαβαλές οπεδώνοντας κάθε πρότυπο. Κανείς όμως, όταν ήταν παρόν ο Καρύδης, δεν μπορούσε να προσπελάσει την προσωπικότητα αυτού του ανθρώπου και να επιβάλλει τους όρους του. Κανείς δεν μπορούσε να χαρακτηριστεί παρά μόνο να έχει εκείνη την εξυπνάδα και το ταλέντο που τον κέρδισε με τη μία. Στην αρχή χαμογελούσε, ύστερα τα πέδευε με χιούμορ στην ατάκα και πολλές φορές ενθυμούμενος διηγιόταν αστείες ιστορίες, καταστάσεων και γεγονότων, κυρίως με μαθητές που είχε ζήσει. Η παρουσία του πολλές φορές γινόταν και μυστήρια όταν με την περπατησιά της σκέψης του, από στίχο σε στίχο, περνούσε στην γενίκευση της ιδέας και από εκεί σε άλλους στίχους, παίρνοντας μια παράξενη έκφραση στο πρόσωπο, αλλάζοντας χρώμα η φωνή του, φτάνοντας σε μια μέθεξη, σε ένα ύψος, σε έναν άλλον τόπο που δεν γινόταν εσύ να μείνεις μακριά του. Η μνήμη του ήταν φανταστική, μια κινητή εγκυκλοπαίδεια, ποίησης λογοτεχνίας, φιλοσοφίας. Θυμόταν κάθε ιστορικό γεγονός, κάθε μάχη. Και να, που σε εκείνη τη μέθεξη ο μαθητής έβρισκε μια κρυφή σκάλα και το μυαλό γινόταν και αυτό μια σκάλα και η σκάλα σιγά σιγά άρχισε να μοιάζει εκείνου. Όσο την ανέβαινε, δεν έβρισκε μόνο τους άλλους κόσμους, αλλά και ταυτόχρονα απάλυνε μέσα από τον δικό του κόσμο, τις άλλες αγωνίες της καθημερινότητας και της αντίξωης ζωής του. Έκθεση ιδεών. Δεν θέλω το κισού το πλάνο ψήλωμα, μα θέλω όσο είναι να ανεβώ, να ανεβώ. Έτσι πέταγε τα αγκίστρα. Έτσι έπαιρνε το μύθο ο δάσκαλος για να ξετυλίξει τις ιδέες του, τον προβληματισμό του, την παιδαγωγική του καθοδήγηση, σε μια εποχή που ο ευτελισμός, η υποτέλεια, ο φόβος, το κενό, ο παπαγαλισμός διακηρύχονταν ως οδηγή πλεύσης ζωής. Και ο μαθητής, εκτός των άλλων, αντλούσε και εκείνη τη δύναμη, εκείνες τις απαντήσεις για να αντιδράσει στη μοίρα του, στην τάξη του, απέναντι στη σφύρα και τον άκμονα του «δεν έχεις, δεν μπορείς». Μη φοβηθείς, αδύναμε άνθρωπε, τις συμφορές μες στη ζωή σου. Μπόρες, στοιχεία κι αν σε χτυπήσουν, το αίμα όλο αν σου ρουφήξουν, μη φοβηθείς, μη φοβηθείς, έγραφε στους κρυφούς τους στίχους ο Καρύδης. Κι όμως, μυστηριακά, μέσα από τη στάση του, διοχετεύονταν σαν σπόρος στην ψυχή του μαθητή. Ο Καρύδης ακόμα δεν είναι και μια άλλη διάσταση στην διδακτική του. Κάτι που ο μαθητής θα το σχηματοποιήσει στο μυαλό του πολλά χρόνια μετά. Ο δάσκαλος ποτέ δεν διδάσκει την ιδεολογία του, αλλά διδάσκει πάντα με την ιδεολογία του. Και η δική του ήταν πάντοτε ανθρωποκεντρική, βαθιά στοχαστική, σε βαθμό που η εγγενής εσωτερική του μελαγχολία πολλές φορές διεγωνόταν από την θλίψη του για όλα τα συμβαίνοντα με κέντρο την κοινωνική αδικία. Στις στιγμές αυτές του λόγου του σκοτεινιάζαν μάτια και πρόσωπο, ρητίδωρε το μέτωπό του. Για κανέναν λόγο όμως δεν συνιστούσε, δεν υποδείκνυε την λιτοπάθεια, την παρέτηση, την απόσταση από τις θερμοπύλες. Θα σώταν εκεί, αλλά πάντοτε θλιβόταν για τους τόσους μύθους και τον γλιώδη εφιάλτη. Βίωνε μια εσωτερική μοναξιά. Ο αρνητισμός, έγραφε στα κρυφά του τετράδια, ο αρνητισμός προς το περιβάλλον δεν είναι πάντα δείγμα αναχωρήσεων από τη ζωή. Πολλές φορές είναι τεκμήριο στάσεως θαραλέας έναντι της συνθήκης με το ψεύδος ή τουλάχιστον είναι το πρώτο σήμα κινδύνου που εκπέμπει κάποια αίσθηση στη θάλασσα των εκπλήξεων για αυτούς που κινδυνεύουν. Μαζί του το παιδί μάθαινε αξίες, ιδέες και στίχους. Άπειρα ποίηματα, ονόματα ποιητών βούιζαν μέσα του με τη δική του φωνή. Ένα μικρό βιβλιοτσέπης, η ποιητική ανθολογία του Παπύρου, που κυκλοφορούσε τότε, έγινε το βραδινό του συναξάρι, όπου οι εικόνες, οι λέξεις, οι στοχασμοί των ποιητών επαναλαμβάνονταν με την ίδια γλυκύτητα στην ψυχή, όπως ακριβώς τα απήγγειλε και ο ίδιος ο δάσκαλος. Και σιγά σιγά, εκείνα τα βράδια, κάπως κρυφά και ο μαθητής άρχισε τα δικά του σχεδιάσματα. Ξεκίνησε να γεμίζει τις δικές του σελίδες που έστασαν από αγωνίες, άνοιγαν μυστικά περάσματα, να χορτάσει τουλάχιστον την ψυχή, να καταχωρηθεί το όνειρο, η αγάπη. Ώσπου μια μέρα το μικρό αυτό τετραδιάκι το πρόδωσε ο συγκάτοικος του Φρανίου και έφτασε τσαλακωμένο το τράβηγμα το ενός και του άλλου στα χέρια του δασκάλου. Ο Καρύδης το πήρε στα χέρια του και τον φιλομετρούσε. Ο μαθητής κατακόκκινος, παράξενα προπιασμένος, περίμενε χωρίς να ξέρει τι. Στην αρχή ο καθηγητής τον διάβαζε σκεπτικός και αμίλητος. Κάποια στιγμή σήκωσε τα μάτια του, έκανε μια διφορούμενη γκριμάτσα, πήρε μια βαθιά ανάσα και επιτέλους άνοιξε το στόμα του.
Πολύ ωραία ποίηματα είπε απότομα και άρχισε να απαγγέλει το τετραδιάκι. Έπειτα το έκλεισε, το σήκωσε ψηλά και είπε στρεφόμενος στον μαθητή: αυτά μπορούν και να εκδοθούν. Το έχει σκεφτεί καθόλου? Τι να έχει σκεφτεί ο μαθητής? Πώς να μπορούσε να έχει κάνει μια τέτοια παράτολμη σκέψη ποτέ? Μία από τις επόμενες μέρες, σε κάποιο διάλειμμα, και ενώ ο καθηγητής είχε ακουμπισμένη την πλάτη στα κάγκελα του πάνω ρόφου και κάπνιζε, αναζήτησε τον μαθητή και τον φώναξε με το μικρό του όνομα. Αξίζει να υποθεί πως η απλή αυτή λέξη του ονόματος δόνησε μέσα του το πιο παράξενο συναίσθημα, άγνωστο, όχι ξεχασμένο, μέχρι σήμερα. Ο μαθητής στάθηκε και τον κοίταξε. Θα σου δώσω μια διεύθυνση ενός τυπογράφου, να πας να τα κανονίσεις, του είπε. Αυτά τα ποίηματα πρέπει να εκδοθούν. Οι επόμενες μέρες είχαν κάτι το μυστηριακό. Ο τίτλος στο εξώφυλλο που ήταν του Καρύδη, ο πρόλογός του που κοσμούσε την πρώτη σελίδα και η όλη φαντασίωση των τυπωμένων ποιμάτων έκαναν άπειρες φορές το γύρο του θριάμβου στην ψυχή του μαθητή. Απόσπασμα από τον πρόλογο. Ελπιδοφόρα και ενθαρρυντικά μηνύματα έχει ανάγκη η ταραγμένη, η συντριμμένη εποχή μας. Και εμείς σήμερα, δεσμότες ίσως όσο ποτέ άλλοτε, δεν έχουμε τίποτε άλλο να ελπίσουμε, τίποτα να ανακουφιστούμε από την ανεκτήμητη δροσιά που προσφέρει στη δίψα της ψυχής μας η ποίηση. Τέτοιο καλοδεχούμενο μήνυμα βλέπω την ποίηση του μαθητή μου και δεν μπορώ παρά να χαρώ, να ελπίσω κι εγώ και να ευχηθώ καλό ξεκίνημα. Η ποίηση. Η ποίηση λοιπόν κατοχύρωνε οριστικά πλεύσεις ψυχής, οράματα μυαλού, αστραπές, πέρα από το σώμα και πέρα από την εποχή. Εποχή μεταπολίτευσης, 74-75. Το ξεκίνημα μιας άλλης εποχής, όπου οι νεοσύ των καιρών, οι έφηβοι του τότε, με τον πιο επαναστατικό τρόπο απαιτούσαν πέρα από τα όρια του εαυτού τους τα θέλω των κοινωνικών οραμάτων και τη στερημένη ελευθερία τους. Όμως ταυτόχρονα δεν έπαβαν τα όρνια και οι γήπες πάνω από τη γενιά του βιβλίου, της γνώσης και της διεκδίκησης, πάντοτε να παρεμονεύουν. Στην αρχή της μεταπολίτευσης, η οργή και η ανυπακοή απέναντι στην καθιστική ατάξη και η προσπάθεια αντιστροφής αυτού του ποταμιού που ξεχύλιζε από νεολαία πήγαιναν μαζί. Και ο μαθητής πέρασε πάπολες πληγάδες καθώς πορευόταν μόνος του σε αυτό το ποτάμι. Όμως απ' την άλλη, κανένα υποκατάστατο, κανένα σκοτεινό επιχείρημα δεν μπορούσε να τον βγάλει από τον δρόμο του και τα όνειρά του να προχωρήσει μπροστά, καθώς τη δύναμη και το όνειρο του το έδινε πλουσιοπάροχα η ποίηση, αλλά και πάντα μια κρυφή φωνή μέσα του έκρινε τις κακοτοπιές του τότε. Αν κάνω τούτο ή τ' άλλο, τι θα πει μετά ο Καρύδης? Πώς θα τον αντικρίσω μετά? 17 Δεκάτου 1979. Ο μαθητής ταξιδεύει ως ανθυποπλοίαρχος του εμπορικού ναυτικού στις θάλασσες του κόσμου. Και πώς θα μπορούσε να ήταν αλλιώς, καθώς εκείνο του Κισού το πλάνο ψήλωμα τον έβγαζε στον δρόμο με τα όρια του εαυτού του. Απόσπασμα από το γράμμα παρακαταθήκη του Καρύδη σε κάποιο λιμάνι της Αμερικής. Είναι μέρες τώρα που πήρα το γράμμα σου. Ήταν ξάφνεσμα πραγματικό για μένα. Άργησα κάπως να σου απαντήσω, μη με παρεξηγήσεις. Ξέρεις τον κόσμο μου, τον ψυχικό εννοώ, που χρόνια τώρα είμαι εχμάλωτός του, τόσο, που κάποτε τον νιώθω σαν να με συντρίβει. Λίγες οι στιγμές που νιώθω κάποια χαρά. Κι είναι τούτο το αποτέλεσμα μιας μεγάλης ευαισθησίας μου. Σε κούρασα με τα δικά μου. Όμως, επειδή και εσύ έχεις γευτεί τον πόνο, θα ρω πως παίρνω θάρρος, γράφοντας αυτά τα λόγια σε ένα φίλο καλό, μα με μια σπάνια ψυχική ευαισθησία. Γράφε όσο μπορείς. Είσαι γεννημένος ποιητής, περνάς δύσκολα, όμως κουράγιο, δύναμη, απόφαση. Τους λεστριγόνες και τους κυκλώπες μην τους φοβάσαι, δεν είχε δίκιο ο Καβάφης. Η ζωή είναι αγώνας αδιάκοπος, οδυνηρός. Βλέπεις την αδικία, την εκμετάλλευση, την κακότητα. Όμως, προχώρα. Μην νιώθεις προμηθέας δεσμότης. Τόλμησε να σπάσεις τις αληθείς σύνδες σου. Τόλμησε να φέρεις το φως, το θεόσταλτο, στον κόσμο τον ταλαιπωρημένο, τον αδικημένο που οι γήπες τους παράζουν τα σωτικά του. Είσαι νέος. Μπορείς να δώσεις και να πάρεις πολλά όταν η τέχνη σου θεϊκή προσταγή θα σε λυτρώνει κάθε φορά τη λύπη την οποιαδήποτε. Μάζεψε τις εμπειρίες σου ταξιδεύοντας και κάντε μουσική, κάντε τραγούδι, πανανθρώπινο, ελπιδοφόρο. Εγώ ζω τώρα σε μια φάση δύσκολη, στάσιμη. Ελπίζω να την ξεπεράσω. Το άσχημο είναι ότι δεν νιώθω τις δυνάμεις μου ακμές και έχω τόσα πολλά που πρέπει να κάνω ακόμα. Προχθές δώσαμε βαθμούς.
Μιλούσα με τους καημένους, τους γονείς, και βλέπα στα μάτια τους μια πινελιά από χαρά και αγωνία. Πάντα θα είμαι στη διάθεσή σου. Ένα όμως δεν θέλω. Μην πάρεις τίποτε από τη μελαγχολία μου. Τραγούδα. Τραγούδα στα βλοδόνια του κόσμου και ποτέ για τίποτα μη χάσεις το ηθικό σου. Περιμένω να μου γράψεις. Πολύ το θέλω. Είσαι ο μοναδικός μου φίλος. Με πολύ αγάπη αδελφική και εκτίμηση, Νίκος Καρύδης. Γαληνεμένες οι θάλασσες που διασχίζεις. Έτος 2000. Ο μαθητής, δάσκαλος κι αυτός τότε σε κάποιο δημοτικό της Αρβολίδας, δεν είχε κανένα ενδιασμό, καμιά αμφιβολία, πως ο ορισμός που θα ήθελε να καταγράψει στο βιβλίο του, ένα χωριό γράφει την ιστορία του, και συγκεκριμένα στο κεφάλαιο της ιστορίας του σχολείου, για την προσωπικότητα ενός πραγματικού δασκάλου, είναι αυτός που σηματοδοτούσε μέσα του η μορφή του Καρύδη. Ναι, ο Καρύδης ζει για πάντα στη ψυχή του. Δάσκαλος πραγματικός είναι πρώτα μια ψυχή που μας αισθάνεται, μια αγκαλιά που μας χωράει, και ύστερα μια δεξαμενή γνώσης που μας ξεδιψάει χωρίς να μας πνίγει. Αυτός, αγαπητοί μου φίλοι, ήταν ο Νίκος Καρύδης, ο άνθρωπος, ο παιδαγωγός, που μας άφησε έναν οδηγό ασφαλούς επιβίωσης της ψυχής μας. Και για να προλάβω λίγο τις σκέψεις σας που μπορεί να οδηγούν στην εντύπωση πως το βάρος σε τούτη την ιστορία έπεσε στο μαθητή, σας λέω και τούτο. Τι μπορεί να πει κανείς για ένα δάσκαλο, περισσότερο αν δεν φωτίσει την ψυχή των έργων του, αν δεν γνωρίσει τα έργα του στις ψυχές των μαθητών του. Ο μαθητής λοιπόν, παρουσία του δασκάλου σήμερα υποκλίνεται και παραφράζοντας τους στίχους του Νικηφόρου Βρετάκου, απευθύνεται σε αυτόν με μια υπαρξιακή οντολογική ερώτηση, απορία, αγωνία. Πώς θα μπορούσα να ζήσω σε τούτο τον κόσμο, άραγε, αν δεν έδινες στην ψυχή μου την ποίηση, δάσκαλε. Ύστερα από αυτό το συγκινητικό άνοιγμα της καρδιάς ενός μαθητή και τον δάσκαλό του και τον ρόλο που έπαιξε στην ζωή του, ξανάρθουμε στην ποίηση του Νίκου του Καρύδη, κλείνοντας το ανεπίσημο μέρος της εκδήλωσης, διότι το επίσημο αρχίζει μετά, όταν βρίσκουν το δρόμο τους και ενώνονται οι δύο αγάπες του Καρύδη, η ποίηση και τη μουσική, δηλαδή, γιατί θα έχουμε και μουσικό πρόγραμμα και πάνω σε μουσική του Καρύδη. Εμείς εδώ θα σας αποχαιρετήσουμε, ζητώντας σας κάποια στιγμή να δώσετε, αν όποιος από σας θέλει να πει κάτι για τον Νίκο τον Καρύδη, είναι ευπρόσδεκτος. Τελειώσουμε με ένα από τα ανέκδοτα βήματά του, το οποίο είναι έμετρο και λέγεται «Εκείνη η ώρα». Σαν έρθει εκείνη η ώρα που θα φύγω, ώρα χαράς ή λύπης, τι με νοιάζει. Δεν θέλω πέντε και καημούς, να σμίγω σαν αδερφός με εκείνον που με εκφράζει. Μήτε καμπάνα, μήτε ανθρώπων θρήνο, μήτε χρωτές και καταχνιές και αγέρα και μυρολόγια και λυγμούς, να αφήνω τον κοσμολόχαρο πέρα και πέρα. Να είναι ώρα δεινού και αγέρι θαλασσινό να πνέει ολογυρά μου. Δειλά-δειλά να μου κρατούν το χέρι η πρώτη λύπη και η στερνή χαρά μου και να με σεριανούν στα πρώτα μέρη, στα πρώτα παιδικά ονειρατά μου. Σας ευχαριστούμε. Και μια και γίνεται λόγος για ποιήση, για ποιητική βραδιά, θα ήθελα να σας ενημερώσω την Τετάρτη στις 6 Ιανουαρίου, στις 6:30, 16 Ιανουαρίου, ναι, στην εταιρεία Ελλήνων Λογοτεχνών που βρίσκεται στην Γεναδίου 8 στον Έδωμόροφο, ακριβώς πίσω από το Χρυσάκι, για την εκκλησία της Ζωοδοκοπηγής, θα παρουσιαστεί το έργο της Σοφίας της Μπαρδάνη. Όσοι πιστοί, προσέλθετε. Υπάρχει κάποιος που θέλει να μοιραστεί μαζί μας, να πει κάτι για τον Νίκο τον Καρύδη? Παρακαλώ. Βεβαίως.